Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας από το κλειστό γυμναστήριο Άρτας. Από τον RTV θα έχετε τη δυνατότητα να παρακολουθήσετε τον αγώνα του τρίτου γύρου για το Challenge Cup μεταξύ της Φέτα Ήπειρος Αναγέννησης delegate είναι ο Κύπριος κύριος Σωτήρης Κωνσταντίνου. Η Αναγέννηση που φέτος φιλοδοξεί να πάρει το πρωτάθλημα και το κύπελλο. Ακόμα ένα λάθος για την Αναγέννηση και οι Ουκρανές φεύγουν στον ευθυνδιασμό. 1-0. 1-0 με το τέρμα. Περιφερειακή Ενότητα Άρτας βοηθάνε στην διοργάνωση αυτών των η ομάδα που διαφημίζει την πόλη μας σε Ελλάδα και Ευρώπη, σε κάθε γωνιά της Ελλάδας. Βλέπετε ότι η Πιμενίδου επέλεξε να παίξει με 2 pivot, έκοψε δηλαδή από το δεξί ίντερ, ώστε να κρατήσει στην άμυνα των 6 μέτρων. Η αρχηγός στο παιχνίδι Βάσο Εσκάψικος, οι Βούλγαροι διαιτητές. Πολύ δυνατή άμυνα από την Κορνιβάσκα. Στην επίδεση πολύ γρήγορα και γκολ. Ντέρμπι και σήμερα και αύριο στην Άρτα για τον τρίτο γύρο. Σούτ με μία πάσα. Δυνατό σούτ έξω, δοκάρι. Ξεχύνεται στην κόντρα η Αναγέννηση. Μπαλάφα, λάθος, δεν συγκρατεί καλά την μπάλα. Και τώρα η Ουκρανική ομάδα στον ευθυνδιασμό. Ωραίο σταύρωμα. Ωραία πάση στο pivot. Κλέβουν τελικά οι Ουκρανές. Και ξανά στον ευθυνδιασμό. Νέο γκολ. Παθητικό παιχνίδι, ωραία προσποίηση από την Πιμενίδου. Θα καταφέρει γρήγορα να βρει τον καλύτερό της ρυθμό για να μην πουλάει τις μπάλες. Ιωάννου, Βράτσεβα, μπλοκ και πάλι ευθυνδιασμό. Μπέλμας. Για να δούμε τη Σκάρα, πολύ όμορφη πάσα για την Άουστρα, βλέπετε. Παραλίγο το λάθος, συγκρατεί η Σκάρα και κερδίζει το φάουλ. Τελευταίων χρόνων ιστορία της που κατάφερε να φτάσει μέχρι και τους 16 του περσινού θεσμού του Challenge Cup. Ξανά με το σύστημα των 2 pivot προσπαθεί η Αναγέννηση να γρήγορα πάλι η Ουκρανική ομάδα στον ευθυνδιασμό. Βλέπετε πως ξεδιπλώνεται και γκολ. Δυναμικό πέρασμα από την Σίντσουκ, κερδίζει το Σάρτας, η οποία με το πάθος της κρατάει την Αναγέννηση. Κορνιάβσκα, νέα επίθεση για τους Ουκρανές. Όμορφο γκολ, 15-17. Πολύ γρήγορη σέντρα όμως από τους Ουκρανές. Σίντσουκ, γκολ 15-18. Ένα εκπληκτικό παιχνίδι ξανά. Βράτσεβα, σουτ, μπλοκ και τσάς για αυτό το σφύριγμα. Για να δούμε. Η Χερσόν προσπαθεί με δυναμικό να περάσει τη Βέλμας. Πάσα Σάντιμπεϊ. Σίντσου ξανά εξωτερικά από τη Σκάρα, δεν κλείνει. 21. Είναι ευκαιρία λοιπόν τώρα που έχει την ψυχολογία, εξωτερικά πάλι ωραία απόκριση. Πέναλτι όμως, πέναλτι από το... Η διαφορά όμως θα πρέπει να κυμανθεί σε χαμηλά επίπεδα. Δημητρίου, φάουλ. Φάουλ τελικά από τη Σίντσουκ. Δεν κατάφερε η Αναγέννηση να εκδηλώσει τον ευθυνδιασμό. Ακόμη ένα λάθος για την Αναγέννηση Άρτας. Γρήγορα στον ευθυνδιασμό. Βλέπετε πόσο γρήγορα. Σουτάρει η Άουστρα. Κακό σουτ. Η οποία έχει την μπάλα. Ωραίο σταυρό. Παθητικό παιχνίδι. Σίντσουκ εκπληκτική επιλογή επιθέσεων. Φάουλ από τη Σκάρα πάνω στη Σίντσουκ. Η Ουκρανική ομάδα είναι μπροστά στο σκορ με 4 γκολ. Ωραία απόκριση. Ναομόσκα εύκολα αποκρούει Πιμενίδου, Μπαλάφα. Στο πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι, Φέτα Ήπειρος Αναγέννηση Άρτας. Νεπριάνκα Χερσόν 21-25. Ραντεβού αύριο για το δεύτερο παιχνίδι, το δεύτερο επαναληπτικό που θα κρίνει το ποιος θα περάσει στον τέταρτο γύρο για το Challenge Cup. Από τον RTV είσατε τον επαναληπτικό αγώνα για το ευρωπαϊκό Challenge Cup για τον τρίτο γύρο μεταξύ της Αναγέννησης Άρτας και της Χερσόν από την Ουκρανία.
Τυπικά γηπεδούχος σήμερα είναι δρομένος με τα 2 πρώτα λεπτά. Ας ελπίσουμε ότι δεν θα υποπέσουν στα λάθη στις πάσεις. Εδώ να περάσει με 2 γκολ μπροστά. Ωραία προσποίηση από τον Δημητρίου. Φάουλ. Βήματα που δεν τα δίνει ο κύριος Γκορέτσοφ και τελικά πέναλτι κερδίζει η Σουμ. Καθαρά βήματα από την Μπέλμας. Μετά την προσποίηση έκανε τουλάχιστον 3 βήματα. Δημητρίου, ωραίο σταυρό με την Ιωάννου, προσπαθεί να περάσει επιθετικό φάουλ. Γρήγορο παιχνίδι στο πίβο τη Σουμ. Γκολ, γρήγορο γύρισμα. Πολύ ωραία κόντρα κίνηση από την Προτσένκο. Του δεξιού Ίντερ δημιούργησε πολλά προβλήματα για την αναγέννηση. Παθητικό παιχνίδι, εκπληκτικό. Μίζουμε το άστοχο πρώτο σουτ που είχε κάνει. Δεύτερο άστοχο σουτ και το μάτς ξανά είναι σε 1 γκολ εις βάρος της. Σκάρα, εκπληκτική απόκρουση από την Χορνιάβσκα. Ωραία από την γωνία Μπέλμας. Αποκρούει ο Μόσκα και σφυρίζει γραμμή από την Χορνιάβσκα. Επιθετικό παιχνίδι από την Χερσόν, επιθετικό φάουλ όμως. Η κακή επιρροή προφανώς των Πασών. Εκπληκτικό γρήγορο παιχνίδι από τις Ουκρανές. Γυρίζει μπάλα για τις παίκτες της αναγέννησης. Δημητρίου εξωτερικά προσπαθεί να συνεργαστεί με την... Δυναμικό πέρασμα Δημητρίου. Πάλι πηγαίνει από την αριστερή πλευρά. Στο σουτ από την Βάσο. Εκπληκτικό γρήγορο παιχνίδι από τις παίκτες της Ουκρανικής. Την επιθετική γραμμή της Ουκρανικής ομάδας. Φάουλ από την Παλάφα πάνω στην γυρίζει μπάλα. Η άμυνα της αναγέννησης βρίσκεται πιο μπροστά τώρα στα 9 μέτρα από τη στιγμή που δεν υπάρχει pivot. Και έχουμε ένα τραυματισμό από την... Πρέπει να εκτελέσουν γρήγορα σουτ, Σίμσουκ. Φάουλ από την Στανκούτα και τη Βράτσεβα πάνω στη Σίντσουκ. Σκουτέλα, Πιμενίδου. Ξανά προσποίηση προς τα μέσα.